Όπου μια υπέροχη ατμόσφαιρα, αφρικανική σκόνη. Ξέρεις τι λέω? Και από Δευτέρα θα έχει 30 ρε φίλε. Πώς θα γίνει αυτό? Πάντως μέχρι τώρα με πάει εξάρες. Τώρα είναι καλά ο καιρός. Μπιπ μπιπ. Όπα αγόρι μου. Αν αυτό κόβει, φέρε το κουτί. Πάει δύο κομμάτια. Όχι. Να κολλήσουμε αυτό εδώ, όχι στο τζάμι, γιατί στο τζάμι δεν θα βγαίνει σίγουρα. Ενώ σε αυτό εδώ μπορεί να βγαίνει. Δύο κομμάτια παιδάκι. Αυτό εδώ πέρα. Αυτή η μαλακία βγαίνει. Να βγει, δεν ξέρω αν βγαίνει. Να. Για διαβάσεις τις οδηγίες. Άμα γίνεται δύο κομμάτια, παίρνουμε αυτό που μας ενδιαφέρει, το βάζουμε κάτω. Ανθεκτική λέει, αντιοριστική. Ξεκλαδασμούς. Ξέρω τώρα, αυτό αν ξεπηδώνει τελείως δεν λέει κάτι. Και το αφαιρεί εννοείς, Ναι. Βασικά, γάμισε τα όλα. Έχεις δύο τέτοια να το σταθεροποιήσουμε κάπου εδώ? Να τι ήθελα εγώ, να. Βλέπετε τις ασπιρίνες, βάλω εδώ. Όχι, μία βάλε. Ένα τέτοιο έβαλα. Ένα χαρτάκι. Λοιπόν. Αυτό εδώ είναι χαρτί του αυτοκινήτου που πληρώσαμε. Πού το βρήκες? Που πληρώσαμε το συμπλέχτη. Και αυτό είναι ο γιατρός τον Ιούλιο. Ποιος συμπλέχτη? Σετ συμπλέχτη λέει εδώ. Θα με πληρώσει. Πού το είχαμε πληρώσει? Αφού μαύρα τα πήρε ο μάλακας. Δεν ξέρω πού, κάτσε να σου πω, καλογρίτσα. Α, την ντίζα λες. Ναι, την ντίζα. Βάλω και αυτό εδώ, κοιτάμε σε τσιμπάει κανένα κουνούπι, εδώ είναι αυτό, Το χάπι το πιες? Θα σου πω ότι δεν θυμάμαι. Όχι. Όχι, το πρωί τι ήπιες, ασπιρίνη. Δεν το ήπιες, εχθές το ήπιες. Χθες το βράδυ χθες το απόγευμα το ήπιες. Πρέπει να τα σταματήσω τα διάγκρα όμως. Έτσι σου είπαν οι άλλες, είναι ευχαριστημένες από την απόδοση. Μα δεν με ρωτήσαν όμως.